ξεκινάμε, κυρία Κική. Ωραία. Ξεκινάμε για να βάλουμε, να πέσει η αυλαία πια στο μεγάλο θέμα που έχουμε ανοίξει, αυτό του διαζυγίου. Ναι. Αποφάσισε τελικά το ζευγάρι να χωρίσει. Ναι. Παρά τις τόσες συζητήσεις που έχουμε κάνει, έχουν οι άνθρωποι τα θέματά τους. Και είπανε τέλος, δεν προχωράει η σχέση. Ωραία, είναι σεβαστό. Βεβαίως. Να δούμε όμως τι λέει η επιστήμη. Τι γίνεται από επιστημονικής πλευράς. Αφού το αποφασίσουν. Πήρανε το διαζύγιο. Όχι, πήραν και το νομικό διαζύγιο. Ναι. Και έχει και μετά και συνέχεια και άλλα τράβαλα. Δεν τελείωσε το story και η όλη. Όχι, γιατί νομίζουν ότι γυρίζουν σελίδα. Νομίζουν ότι από την επομένη θα αλλάξουν πορεία. Λάθος. Ο δρόμος τους είναι καθορισμένος γιατί έχουν παιδί ή παιδιά. Απλώς στρίβουν στη γωνία. Αυτή είναι η αυταπάτη και πρέπει να το έχουν υπόψη τους. Δεν αλλάζουν ζωή. Δεν μπορείς να αλλάξεις ζωή όταν πάνω στην πλάτη σου κουβαλάς ένα σακί. Ποιο είναι αυτό το σακί? Της οικογένειας. Ναι. Δεν μπορείς να το ακουμπήσεις το σακί και να πεις «Γεια σας». Bye bye. Καλά, συγγνώμη. Δεν μπορείς να το ακουμπήσεις όταν είσαι ευσυνείδητος και αναλαμβάνεις τις ευθύνες σου. Αν είσαι στον κόσμο σου και πεις «εμένα δεν με ενδιαφέρει», μπορείς απλά να εξαφανιστείς. Είναι ελάχιστοι αυτοί που εξαφανίζονται, που πάνε στο περίπτερο για τσιγάρα και δεν γυρίζουν πίσω. Είναι παλιά ιστορία. Ναι, βέβαια. Είναι ελάχιστοι. Οι υπόλοιποι κουβαλάνε το σακί τους. Οπότε εκεί να δούμε τι γίνεται την επόμενη μέρα. Τι γίνεται λοιπόν την επόμενη μέρα? Την επόμενη μέρα, μικροί, μεγάλοι, προσπαθούν να μαζέψουν τα σπασμένα κομμάτια τους. Γιατί υπάρχουν σπασμένα κομμάτια? Ναι, σπασμένα κομμάτια. Όταν μια οικογένεια την τζακίσουμε, την επομένη δεν ξανασυναρμολογείται μισή-μισή. Έχει σπασμένα κομμάτια. Λοιπόν, τα παιδιά οποιασδήποτε ηλικίας κάνουν περίπου 2 χρόνια να συνηθίσουν την ιδέα του διαζυγίου. Οποιασδήποτε ηλικία. Οποιασδήποτε ηλικία εξαιρουμένων των μωρών. Okay, τα μωρά δεν καταλαβαίνουν καθόλου. Καταλαβαίνουν πολύ καλά, δεν έχουν λεξιλόγιο να εκφραστούν. Δηλαδή, συγγνώμη, αν ένα ζευγάρι έχει ένα μωρό τώρα που δεν έχει ούτε καν χρονίσει. Ναι, το μωρό. Βλέπω ότι δεν τα πάει καλά. Τέλος πάντων, αυτή η ιστορία γνώριμη ότι καλύτερα να χωρίσουμε τώρα που είναι και νωρίς και δεν καταλαβαίνει το παιδί. Αυτό το παιδί έχει εισπράξει όλο αυτό που έχει προηγηθεί. Τα πάντα και τα έχει καταγράψει το ασυνείδητο. Το ασυνείδητο, αυτό είναι δύσκολο. Ναι, απλώς δεν έχει εμπειρία ζωής οικογενειακής και θα προσαρμοστεί αργότερα στο χωριστή οικογένεια. Αντικειμενικά του είναι λίγο πιο εύκολο. Αλλά μέσα του έχουν καταγραφεί όλα. Και στον 20χρονο μπορεί και τον 20χρονο μπορεί να ζωήσει. Και τον 30χρονο. Είμαστε απίστευτοι γιατί κουβαλάμε, κουβαλάμε το παρελθόν πάρα πολλών ανθρώπων. Δεν είμαστε τώρα. Δεν ήρθαμε από ένα άλλο αστέρι τούτη τη στιγμή. Κουβαλάμε όλα αυτά στα κύτταρά μας. Τι λένε λοιπόν τα κύτταρά μας? Οικογένεια, μπαμπάς, μαμά, παιδί. Ναι. Οπότε θέλει περίπου 2 χρόνια το παιδί να συνηθίσει την ιδέα του διαζυγίου. Διότι εκεί που κουτσά στραβά είναι βολεμένο στο σπίτι με τη μαμά του ή με τον μπαμπά του, γιατί πολλά παιδιά τα παίρνει ο μπαμπάς, έρχεται μετά από 15 μέρες η ώρα να πάει στο άλλο σπίτι. Ωχ, λέει το παιδί από μέσα του. Και πρέπει να μαζέψει εκείνο και τούτο. Να θυμηθεί τη Δευτέρα τι εργασία έχει για το σχολείο. Είχε κανονίσει κάτι με τη φίλη, το φίλο και δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί. Λοιπόν, όλα αυτά για το παιδί είναι μια φασαρία, ένα άγχος που θα ήθελε να αποφύγει. Ναι. Δεν μπορεί να το αποφύγει. Εν τω μεταξύ, αν μπορέσει ο γονιός και ο ένας και ο άλλος να βγει από την εχθρότητα, γιατί μέχρι τώρα έχουν ζήσει ένα γολγοθά και οι δυο, έχουν περάσει από όλα τα στάδια του θυμού, της απογοήτευσης, της απελπισίας, της έλλειψης ελπίδας. Ναι. Αν μπορέσουν όλα αυτά να τα παραμερίσουν και να πούνε με τον άνθρωπο αυτό ή με την κυρία αυτή έχουμε κάνει ένα παιδί ή έχουμε κάνει 2 παιδιά ή 3 παιδιά. Για να δούμε για το συμφέρον των παιδιών μας μπορούμε να συνεννοηθούμε σε ανθρώπινο επίπεδο. Για τα θέματα που φαίνονται πρακτικά, δηλαδή το ποια μέρα θα πάει πού το παιδί και πώς θα μοιραστούν.
Όχι μόνο. Τη ζωή των παιδιών. Κυρίως για τα συναισθηματικά θέματα. Κυρίως. Διότι οι δυο τους ξεκινούν δύο χωριστά νοικοκυριά. Τα χρήματα μειώνονται στο μισό. Ο μπαμπάς με τα χρήματα που βγάζει πρέπει να συντηρήσει τον εαυτό του και το καινούριο του νοικοκυριό και να δώσει και τη διατροφή. Τι θα βάλει στην άκρη και δεν θα το δώσει? Τη διατροφή. Έρχεται λοιπόν η αρχή του μήνα, δεν καταθέτει τη διατροφή και λέει η μαμά στο παιδί, ο πατέρας σου δεν μας έβαλε τα λεφτά. Έλα να μπούμε στη θέση του παιδιού, το οποίο αγαπάει εξίσου και τη μάνα και τον πατέρα. Να απολογηθεί για τον πατέρα, ξέρει, μπορεί. Όχι. Άρα εισπράττει μια πίκρα και αισθάνεται ότι πρέπει να έχει την άδεια της μαμάς για να έχει καλή σχέση με τον μπαμπά. Τι δίνει η μαμά την άδεια? Όχι. Με αυτό το παράδειγμα δεν τη δίνει. Και είναι αρκετά συχνό αυτό το παράδειγμα. Δυστυχώς. Λοιπόν, άρα το παιδί όταν θα έρθει η Τετάρτη να το πάρει ο μπαμπάς του ή όταν θα έρθει το Σαββατοκύριακο κάθε 15, θα πει ότι το πονάει η κοιλιά του, ότι δεν θέλει να πάει στον μπαμπά, θα κάνει μούτρα, θα είναι πεσμένο με τον μπαμπά. Καλά. Δεν θα είναι χαρούμενο. Δεν θα είναι χαρούμενο, γιατί έχει εισπράξει αυτή τη σπόντα της μαμάς, η οποία μαμά έχει δίκιο από την πλευρά της. Και ίσως και ο μπαμπάς έχει δίκιο, ίσως δεν φτάνουν τα χρήματα για όλες τις ανάγκες, γιατί πρέπει και αυτός να κάνει ένα κουμάντο, το οποίο δεν έχει γίνει ακόμα. Ίσως όλοι έχουν δίκιο. Ποιος την πληρώνει? Το παιδί. Το παιδί. Και είναι σαν να νιώθει ενοχές. Και ενοχές, γίνεται πάρα πολύ ενοχικό. Με σταμάτησε ένας κύριος στο δρόμο και μου λέει, σας ξέρω από την τηλεόραση, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Δεν ήθελα να σταθώ, αλλά στάθηκα. Μου λέει, είμαι χωρισμένος 4 χρόνια. Το παιδί μου είναι 8 ετών. Τρώγαμε το Πάσχα με τους γονείς μου, εγώ και το παιδάκι μου. Και εκεί που τρώγαμε και δεν υπήρχε κανένας λόγος, λέει ξαφνικά το παιδί, μπαμπά, δεν φταίω εγώ που χωρίσατε. Και έμεινα, λέει, άναυδος, δεν ήξερα τι να του πω. Μετά από τέσσερα χρόνια. Άρα το παιδί είναι γεμάτο ενοχές. Δεν μπορεί να το εξηγήσει Δεν μέσα μπορεί του. Να το εξηγήσει. Καθόλου, γιατί του λένε, σ' αγαπώ πάρα πολύ, σε λατρεύω. Πώς να εξηγήσει γιατί χωρίσανε δύο άνθρωποι που το λατρεύουν? Άρα αναρωτιέται, μήπως έφταιγα εγώ, μήπως είχα κάνει κάτι και εξαιτίας μου μαλώνανε, εξαιτίας μου δεν μπορούσαν να ζήσουν καλά. Και τελικά υπάρχει τρόπος αυτή η μεταβατική περίοδος, όταν ξεκινήσει η καινούργια ζωή, όπως την έχει το ζευγάρι στο μυαλό του, υπάρχει τρόπος να είναι ομαλή η μετάβαση? Γιατί υπάρχει. Οι εκλογές θα υπάρχουν, υπάρχει θες, τρόπος. Δεν θες, από τη στιγμή που σπάει η ομάδα. Υπάρχει τρόπος να κάνουν και οι δυο υπέρβαση, να πούνε, δεν με νοιάζει το παρελθόν, δεν με νοιάζει τι μου έκανε, τι μου είπε, δεν με νοιάζει το παρελθόν. Τώρα που στρίβουμε τη γωνία, να δούμε τι θα κάνουμε τώρα και στο μέλλον. Μπορώ να σταθώ υπεράνω μικροτήτων, να μην πω καμία υβριστική κουβέντα, να μην τον κατηγορήσω ή να μην την κατηγορήσει, να είναι αντίστοιχο. Ναι. Να φερθούμε δηλαδή κύριος και κυρία. Για τα παιδιά. Για τα παιδιά. Μέσα σου μπορεί να βράζεις, να λες όλων των ειδών τις βρισιές. Κράτα το μέσα σου. Ή πήγαινε και πες το στο βουνό, στο νερό, όπου θέλεις. Στα παιδιά μπροστά να λες, έχετε ένα πολύ καλό μπαμπά. Θα δείτε ότι θα προσπαθήσει να σας φροντίσει πάρα πολύ. Ενώ δεν έχει καταθέσει τη διατροφή. Έτσι, ο μπαμπάς σας αγαπά. Αυτό θέλει όμως μια υπέρβαση. Να ξεπεράσεις τον εαυτό σου, να ξεπεράσεις τον πόνο σου. Κατά τη στοιχεία και ο μπαμπάς να πει, έχετε την καλύτερη μαμά. Η μαμά σας φροντίζει, η μαμά σας έχει περιποιημένα, η μαμά σας νοιάζεται για σας. Τότε είναι πολύ παρηγορητικό για τα παιδιά αυτό. Ναι. Υπάρχουν ζευγάρια, πρώην ζευγάρια που το κάνουν.
για το χατήρι των παιδιών, παραβλέπουν πάρα πολλά. Έρχονται γυναίκες και μου λένε, έχω άριστη σχέση με τον πρώην. Λέω, πώς το κατάφερες? Λέει, παραιτήθηκα από όλες τις απαιτήσεις. Δεν έδωσε ποτέ ούτε ένα ευρώ. Δεν είναι συνεπής στο να τα παίρνει τα παιδιά. Δεν είναι συνεπής στο να τα φέρνει. Κάνω ότι δεν καταλαβαίνω, ώστε τα παιδιά να μην εισπράττουν άρνηση, να μην εισπράττουν κάτι που τα πονάει. Και έχουμε καταφέρει και τα παιδιά έχουν μικρά προβλήματα. Αντιλαμβάνομαι όμως ότι εδώ η ουσία είναι όχι να το κάνεις απλά επίπλαστα και θεατρινίστικα για τα μάτια των παιδιών. Ίσως χρειαστεί να το κάνεις και έτσι για ένα διάστημα. Αλλά για να μην καταντήσεις και εσύ ο ίδιος που το βιώνεις αυτό άρρωστο στο τέλος, γιατί πνίγεις, καταπίνεις πράγματα, θα πρέπει να το κάνεις κτήμα σου. Ναι, και είναι δύσκολο. Και τα παιδιά δεν θα το καταλάβουν κάποια στιγμή ότι παίζεις σε ένα θέατρο. Θα το καταλάβουν, θα αλλά κάτι, δεν μπορεί. Θα κάνουν ότι δεν το καταλαβαίνουν, επειδή δεν τα συμφέρει να το καταλάβουν. Τα παιδιά είναι πονεμένα και πρέπει και οι δυο να κάνουν ό,τι μπορούν για να μην πονέσουν. Έρχεται ένας κύριος με τρία παιδιά που τον χώρισε η γυναίκα του. Μου λέει λοιπόν, καμαρώνοντας, κάθε βράδυ παίρνω τα παιδιά μου τηλέφωνο για να τους πω καληνύχτα. Λέω, εκτός από την καληνύχτα, τι τους λες? Τους λέω, μου λείπετε πάρα πολύ, είμαι ολομόναχος. Λέω, τα κατέστρεψες. Εγώ γιατί? Λέω, για σκέψου. Πώς νιώθουν τα παιδιά? Σε τι ενοχές μπαίνουν? Να ξέρουν ότι αυτά είναι τα τρία μαζί με τη μαμά τους. Και περνάνε εσύ, καλά, είναι και η οικογένεια. Και εσύ είσαι ολομόναχος και σου λείπουν. Η λέξη «μου λείπεις» προς το παιδί είναι τσεκούρι. Mm. Συζητούσα με μια κυρία που έχει κατασκηνώσεις και μου έλεγε, 2-3 μέρες μετά τον ερχομό των παιδιών ξεδοντιάζεται η κατασκήνωση. Λέω, γιατί? Αρχίζουν τα τηλεφωνήματα από τους γονείς. Αχ, μου λείπεις, είναι άδειο το σπίτι, φεύγει το παιδί. Ναι. Προφασίζεται οτιδήποτε, κοιλιά, πονοκέφαλο, δεν του αρέσει το φαΐ, δεν του αρέσουν οι συγκάτοικοι. Θα φύγει το παιδί. Το έχει τραβήξει η μαμά, η κουβέντα, η μαμά νομίζει ότι του κάνει καλό, ότι το ευχαριστεί, ναι, που λέει μου λείπεις ότι το σπίτι μπορεί είναι άδειο. Σένα έτσι. Λοιπόν, μην τη λέμε ποτέ αυτή την κουβέντα. Ούτε μου λείπεις, ούτε το σπίτι είναι άδειο, σε οποιασδήποτε συνθήκες. Λοιπόν, ο χωρισμένος νομίζει ότι κάνει καλό στα παιδιά του. Δεν, ναι, κάνει καλό. Νιώθω για σένα πράγματα και στα εκφράζω. Ναι, αλλά τα κάνει ενοχικά. Και όταν είσαι ενοχικός, πρώτον είσαι δυστυχισμένος και θα κάνεις τούμπες για να ευχαριστήσεις εκείνον που σου προκαλεί τις ενοχές. Ναι. Άρα είναι μια δύσκολη κατάσταση. Θέλουμε, εφόσον χωρίσαμε, το παιδί μας ή τα παιδιά μας να προχωρήσουν καλά. Υπέρβαση. Παραβλέπουμε και ξεχνάμε πολλά. Αρκεί να κάνουν οι δύο γονείς την υπέρβαση, γιατί εδώ στην Ελλάδα τα παιδιά δεν τα μεγαλώνουν μόνο οι δύο γονείς. Τα παιδιά είναι σε ένα ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον, που μάλιστα έχει και λόγο. Οι παππούδες, οι γιαγιάδες, οι θείοι, οι θείες έχουν και χρόνο κοινό με τα παιδιά. Και κυρίως λόγο. Δηλαδή το έχουμε στο ταπεραμέντο μας να το πιάσουμε το παιδί, να το ξεμοναρχιάσουμε και να αρχίσουμε να λέμε «Ο πατέρας σου, άχρηστος, η μάνα σου, η άχρηστη». Και πάει λέγοντας. Ξέρω γιαγιάδες, Ανδριανή μου, που ο γιος τους χώρισε και επειδή τα εγγόνια μένουν με τη μαμά, διαγράψανε τα εγγόνια απόλυτη σιωπή. Γιατί δεν τα αγαπούν ή δεν ξέρουν πώς να το διαχειριστούν? Δεν μπορώ να μπω στο συνέστημα αυτής της γυναίκας και να σου πω κάτι. Δεν μπορώ. Διαγράψανε τα εγγόνια γιατί μένουν με τη μαμά. Άρα έχουν λόγο και οι παππούδες και οι γιαγιάδες, διότι έχουν πίκρα και αυτό που έλεγες. Γίναμε ρεζίλοι στη γειτονιά. Το λέγαμε πριν, ναι. Βέβαια. Γίναμε ρεζίλοι στη γειτονιά. Άρα αυτή την πίκρα θέλουμε να την εκτονώσουμε. Πιάνουμε λοιπόν το παιδί και αρχίζουμε και λέμε, εάν εγώ είμαι
γιαγιά από την πλευρά του μπαμπά, η μάνα σου που έκανε αυτά και αυτά και αυτά, χωρίς να καταλαβαίνω τι μαχαιριά δίνω στο εγγόνι μου, του κατηγορώ τη μάνα του. Ναι. Η άλλη γιαγιά πιθανόν να κάνει ακριβώς το ίδιο. Ο πατέρας σου που έκανε αυτά και αυτά και αυτά. Παίζουν δηλαδή ένα φρικτό ρόλο, ενώ νομίζουν ότι είναι καλές γιαγιάδες, ναι, ή καλοί παππούδες. Και έρχονται να ξεκαθαρίσουν την κατάσταση για να ξέρει το παιδί τι γίνεται και να μην μπεδεύεται και να μην στεναχωριέται που έφυγε ο μπαμπάς από το σπίτι. Ναι. Μα καλά έκανε και έφυγε, την άχρηστος. Ναι, αλλά... Και τα έχεις κάνει ρημαδιόλα. Ναι, και το έχω ακούσει και από πολλές νέες κοπέλες αυτό. Τι τον θέλω τον άντρα, σε τίποτα δεν χρησιμεύει. Ναι. Για ρώτα το παιδί σου. Χρησιμεύει ο μπαμπάς του. Ο μπαμπάς και η μαμά είναι δύο εξίσου πολύτιμα πρόσωπα. Άρα, έχουμε λιγάκι αμερικανοποιηθεί. Δηλαδή, θεωρούμε ότι, συγγνώμη, η οικογένεια είναι υπό ανακατασκευή. Ναι. Ενώ εμείς σαν Έλληνες πιστεύουμε στην οικογένεια, αγαπάμε την οικογένεια. Έχουμε άλλο κοινωνικό DNA, αυτό που λέγατε πριν. Βέβαια. Ότι βαλάμε μέσα μας αυτή την πληροφορία ότι για να υπάρξεις εδώ και να υπάρξεις ισορροπημένα, το μοντέλο είναι μπαμπάς, μαμά και λοιποί συγγενείς τέλος πάντων, αδέρφια και πάει λέγοντας. Αλλά και τα δύο πρόσωπα. Ξέρεις, όταν βάλω παιδάκι διαζευμένων γονιών να μου φτιάξει την οικογένειά του, πώς τη φτιάχνει. Για πείτε. Όλους μαζί. Ναι. Έτσι όπως θα ήθελε. Ή όπως είναι μέσα του η εικόνα, γιατί έχουμε μέσα μας ασυνείδητες εικόνες. Στη ζωγραφική των παιδιών βγαίνουν οι ασυνείδητες εικόνες. Mm. Λέω λοιπόν, για πες μου τα πρόσωπα και λέει ο μπαμπάς, η μαμά, εγώ, το αδερφάκι μου. Καμιά φορά δεν βάζει το αδερφάκι για λόγους δικούς προσωπικούς. Αλλά το χωρισμένο ζευγάρι είναι πάντα μαζί. Είναι ο μπαμπάς και η μαμά. Είναι ο μπαμπάς και η μαμά. Δηλαδή, τι θέλουμε να πούμε στους διαζευγμένους? Όταν έχουμε ένα παιδί, δεν χωρίζουμε, δεν μπορούμε να χωρίσουμε. Έχουμε πάρει διαζύγιο, αλλά επί της ουσίας δεν μπορούμε να χωρίσουμε, γιατί υπάρχει αυτό το παιδί που είναι ο συνδετικός κρίκος. Άρα, τι πρέπει να κάνουμε? Να συγχωρέσουμε και να προχωρήσουμε και να συνεργαστούμε. Αν όμως το έτερο νήμιση με το οποίο έχει χωρίσει ή ενδιαφερόμενη ή ενδιαφερόμενος που μας παρακολουθεί δεν έχει καθόλου καλή συμπεριφορά, δεν είναι καθόλου συνεργάσιμο-συνεργάσιμη, κάνει τη ζωή όλων κόλαση, έχει εξαφανιστεί από προσώπου γης, ο πυρήνας, αυτοί που έχουν μείνει πίσω, η μονογονεϊκή τέλος πάντων οικογένεια που έχει μείνει πίσω, είτε είναι η μαμά είτε είναι ο μπαμπάς, αντιμετωπίζει πολύ σοβαρά προβλήματα και στα πρακτικά τα καθημερινά και βιοποριστικά θέματα. Και γενικότερα ζορίζει η κατάσταση. Και ο μπαμπάς ή η μαμά που έχει φύγει δεν συμμετέχει σε τίποτα. Και όταν εμφανίζεται, δημιουργεί και προβλήματα στη συμπεριφορά του παιδιού, στη διαχείριση του παιδιού, καταπατεί όλους τους κανόνες, ό,τι έχουν πει ότι έτσι θα μεγαλώσουμε το παιδί μας. Δεν υπάρχουν ούτε όρια ούτε τίποτα. Δηλαδή είναι σαν ένας άσχετος άνθρωπος που μπαίνει στη ζωή κατά διαστήματα, τα κάνει μαντάρα και ξαναφεύγει. Εκεί πώς το διαχειρίζεται αυτός που μένει πίσω, που μπορεί να έχει σύνεση και διάθεση ότι εγώ δεν θέλω να κάνω όλα αυτά που λέει τώρα η κυρία Τζορτζακάκη, αλλά πώς, αφού άλλος δεν συνεργάζεται? Εκεί, Ανδριανή μου, είναι η φράση «να μη σου τύχει». Αν σου τύχει, μπορείς να κάνεις ελάχιστα πράγματα, ναι, διότι ο άλλος είναι καταστροφικό στοιχείο. Υπάρχουν. Άρα καλύτερα να μείνεις απόσταση. Καλύτερα να είναι εξαφανισμένος, γιατί μου είπες είναι εξαφανισμένος. Καλύτερα να είναι εξαφανισμένος. Καλύτερα να μην εμφανιστεί. Εκεί η μαμά ή ο μπαμπάς που έχει τα παιδιά θα πρέπει με όμορφο τρόπο να ενημερώσει τα παιδιά, γιατί είναι πληγωμένα, ναι, ότι έχει προσωπικά προβλήματα συμπεριφοράς ο εξαφανισμένος γονιός. Ναι, αλλά το παιδί το λαχταρά αυτό το γονιό. Ναι, γονιό, αλλά τι λέτε να κάνουμε. Δεν μπορούμε να γίνουμε μάγοι και να διορθώσουμε καταστάσεις. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να ενημερώσουμε διακριτικά το παιδί ότι μην έχεις θυμό εναντίον του γονιού που λείπει. Έχει δικά του θέματα, έχει δικά του προβλήματα και δεν μπορεί να είναι παρόν, δεν μπορεί να είναι στοργικός, δεν μπορεί να είναι παρούσα. Και αν ο γονιός που έχει φύγει έχει μια σχετική διάθεση να έχει μια παρουσία, αλλά τα παιδιά είναι σε μια ηλικία που έχουν τη δική τους την άποψη
και δεν τον θέλουν ή δεν τη θέλουν. Εκεί πώς το διαχειρίζεται ο γονιός που θα πάει να πει καληνύχτα το βράδυ στο παιδί του, γιατί αυτός ζει την καθημερινότητα και αυτός είναι το σημείο αναφορά του παιδιού. Βέβαια, υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια ζευγάρια πρώην που τα παιδιά δεν θέλουν τον ένα ή τον άλλο γονιό. Εκεί ο απορριπταίος γονιός θα πρέπει να μην σταματήσει τις προσπάθειες. Εσαΐ, γιατί το παιδί του έχει θυμό. Εάν αυτός βελτιώσει τον εαυτό του και βελτιώσει τη συμπεριφορά του και προσπαθήσει να προσεγγίσει το παιδί εσαΐ, κάποια στιγμή το παιδί θα έρθει κοντά του. Δεν πρέπει ποτέ να σταματήσει τις προσπάθειες. Ξέρω περιπτώσεις που απογοητεύτηκε ο ένας ή ο άλλος γονιός και έκοψε κάθε σχέση με το παιδί. Και ξαφνικά, εκεί που το παιδί ήταν 20 χρονών, 25 χρονών, παίρνει αυτός ο γονιός ένα τηλεφώνημα και λέει «Είμαι ο γιος σου, είμαι η κόρη σου και θέλω να έρθω να σε δω». Και είχαν να ειδωθούν 15 χρόνια, 10 χρόνια, 20 χρόνια, γιατί ο γονιός είναι μέσα μας. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημά μας. Δεν μπορούμε όμως να τον πετάξουμε. Αν είναι καλός, έχει καλός, αλλά αν είναι κακός. Αν είναι κακός, είναι η τραγωδία μας, αλλά είναι μέσα μας. Άρα, ο γονιός αυτός δεν πρέπει να σταματήσει τις προσπάθειες. Ναι. Και ο άλλος γονιός που έχει πάρει όλη την μπόρα, γιατί εμείς μιλάμε τώρα αφιψηλού, δεν ξέρουμε τι τραβάει μια χωρισμένη γυναίκα για να επιβιώσει, πόσες δουλειές κάνει. Μπορεί να κάνει 3 και 4 δουλειές. Και τι κουράγια πρέπει να ανασύρει όταν επιστρέψει από τις δουλειές. Ακριβώς. Για να διαπαιδαγωγήσει, για να μεγαλώσει τα παιδιά της. Να Βέβαια. Είναι εκεί, να τα στηρίξει, να τα αγκαλιάσει. Πολλές φορές σκέφτομαι, και ήταν η επόμενη ερώτησή μου, αυτή π.χ. η γυναίκα που μένει πίσω ή ο άνδρας που μένει πίσω, που είναι πιο σπάνιο, που είναι καταρακωμένος, διαλυμένος, γιατί πρέπει να τα βγάλει πέρα και σε οικονομικό επίπεδο, να φροντίσει τα παιδιά, να έχει, να αντλεί από μέσα του αυτός ο άνθρωπος συναισθήματα για να τα δώσει στα παιδιά του και να είναι εκεί, να είναι παρόν. Πώς θα τα καταφέρει? Και να πρέπει να το παίξει και διπλωμάτιση με τον άλλο που κάνει Dolce Vita. Ενώ είναι γεμάτος οργή. Και είναι αυτό που λένε οι Άγγλοι, devastated. Ο άνθρωπος είναι διαλυμένος. Προσπαθώ να δω τη λέξη. Ισοπεδωμένος. Ναι, βέβαια, βέβαια. Δεν έχει ψυχή βέβαια, μέσα του. Βέβαια. Πώς θα το κάνει αυτό που λέτε? Ναι, ναι. Δηλαδή έχει δίκιο όταν οργίζεται και κατηγορεί τον απόντα. Έχει δίκιο. Αλλά πάντα, από τη στιγμή που κάνουμε παιδιά, πρέπει να σκεφτόμαστε το δικό τους συμφέρον, ότι αυτά καταγράφονται στα παιδιά και θα έχουν επιπτώσεις. Θέλουμε να λιγοστέψουν οι επιπτώσεις. Θα πρέπει να πάρουμε το κουράγιο και να πούμε τι νόημα έχει η οργή, τι νόημα έχει ο θυμός. Τελικά. Και για μένα την ίδια είναι καλύτερο να συγχωρέσω και να πω, θα τραβήξω μπροστά. Τι νόημα έχει να κατηγορώ, να φτύνω δηλητήριο και λοιπά. Δεν έχει νόημα για μένα την ίδια. Άρα θα πρέπει να παραβλέψω πάρα πολλά πράγματα. Γιατί οι χωρισμένοι ζουν έναν αγώνα. Είναι αλλιώς όταν έχεις και κάποια συμπαράσταση. Κυρίως στην εφηβεία, που πρέπει τα παιδιά να έχουν κανόνες, όρια. Αλλιώς είναι να είναι δύο μέσα. Αλλιώς είναι δύο. Θα πει και ο άλλος μια κουβέντα. Το παιδί θα έχει και το φόβο ή τέλος ακόμα πάντων. Και αυτό βοηθάει. Ακόμα και αυτό. Τι να λέμε τώρα. Ενώ ένας μοναχός. Θα έρθει ο πατέρας και θα δεις εσύ. Μπράβο. Ωραίο επιχείρημα. Μερικές φορές είναι. Βοηθάει, ξεκαθαρίζει τα πράγματα. Όταν είναι μόνη της, τι θα του πει του παιδιού στην εφηβεία? Και με ποιον να συζητήσει ποια είναι η σωστή απόφαση. Βέβαια. Και αυτό είναι βέβαια. Βαρύ και δύσκολο. Αποφάσισα καλά, αποφάσισα λάθος. Τι πρέπει να κάνω? Mm. Γιατί τώρα δεν έχουμε και οικογενειακό περίγυρο. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι ολομόναχοι. Δεν υπάρχει κάποιος οικογενειακός, κοντινός, να υποστηρίξει. Βέβαια, βέβαια. Άρα, πρέπει να αντέξουμε. Προσέχετε με ποιους κάνετε παιδιά, εγώ εκεί καταλήγω, μετά από όλη αυτή τη μεγάλη κουβέντα που έχουμε κάνει. Είναι πολύ σοφό αυτό που λες. Γιατί φτάνουμε σε αυτό. Εμένα το συμπέρασμά μου είναι αυτό. Ποιον άνθρωπο επιλέγεις για να κάνεις παιδιά? Βέβαια. Γιατί με αυτόν τον άνθρωπο πάντα θα έχεις σχέση. Ακόμα και αν αυτός δεν έχει φυσική παρουσία στη ζωή σου.
θα κουβαλάτε πράγματα μαζί. Βέβαια. Και θα επηρεάζετε τις ζωές παιδιών και ανθρώπων που ακόμα δεν έχουν γεννηθεί. Των παιδιών. Άρα, των παιδιών. Και όταν είσαι ερωτευμένος ή ερωτευμένη, θα αναρωτηθείς, αυτός που είναι ο έρωτάς μου, είναι κατάλληλος για πατέρας των παιδιών μου, είναι κατάλληλη για μητέρα των παιδιών μου, διότι και μέσα στο μεγάλο έρωτα αυτό μπορούμε να το νιώσουμε. Καλά, αφήστε λίγο να ξεφουσκώσει το ντουζένι αυτό και μετά αποφασίστε αν θα κάνετε παιδιά. Εμένα αυτή είναι η συμβουλή μου. Να το αφήσουμε το, ναι. στη χαρά, ναι, τη μεγάλη, όλοι είναι τέλειοι και καταπληκτικοί. Άφησε το λίγο να ξεφουσκώσει, να περάσει ένα αλφα διάστημα και να δει, τον μπορώ εγώ αυτόν τον άνθρωπο δίπλα μου. Και κυρίως αυτό, τον θεωρώ κατάλληλο ή κατάλληλη να είναι ο πατέρας των παιδιών μου ή η μάνα των παιδιών μου. Αυτό το ερώτημα είναι πάρα πολύ βασικό. Ήρθε ένας να μου πει ότι μετά από 19 χρόνια γάμου και 3 παιδιά χώρισε. Λέω, πότε καταλάβατε ότι υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία? Ναι. Από την πρώτη στιγμή. Και γιατί έκανε, λέω, γάμο και παιδιά? Δεν μιλάμε. Είναι ταπεινωτικό, είναι ντροπή μας να μιλάμε απορριπτικά για ζωντανά παιδιά, για παιδιά που είναι υπαρκτά. Αλλά όταν κάνατε το πρώτο παιδί, τα άλλα, γιατί ακολούθησαν? Λέω, δεν έπρεπε να κάνω αυτή την ερώτηση, γιατί είναι υπαρκτά τα παιδιά. Δεν μιλούμε για υπαρκτούς ανθρώπους. Αλλά σου την κάνω θεωρητικά. Λέει, δεν ξέρουμε. Δηλαδή, μια πορεία ζωής ανεξέλεγκτη. Τους πήρε η ζωή χωρίς να υπάρχει καμία συνειδητότητα σε όλο αυτό το, ναι, πράγμα. Ναι, ακριβώς. Το νου σας κακομύριτες, θα κλείσω εγώ. Συνειδητότητα. Συνειδητότητα, να ξέρεις τι σου γίνεται, να καταλαβαίνεις 5 πράγματα, γιατί πια δεν έχεις να κάνεις μόνο με σένα. Ναι. Έχεις φέρει κάποιους ανθρώπους στη ζωή και έχεις την πλήρη ευθύνη τους. Είτε μας αρέσει, είτε δεν μας αρέσει. Και κουράγιο και στους χωρισμένους και στις χωρισμένες. Γιατί περνάνε πολύ μεγάλες δυσκολίες. Περνάνε. Κουράγιο. Κάπου μέσα μας την έχουμε τη δύναμη. Και είναι μια καλή αφορμή, δύσκολη μεν, αλλά να αρχίσεις να το ξαναξετυλίγεις το κουβάρι, να αναγνωρίσεις ποιος είσαι εσύ και πώς το πας παρακάτω. Ναι. Ναι, γιατί είναι και καλό παράδειγμα για τα παιδιά. Ναι. Ένας δυνατός γονιός με όλες αυτές τις δυσκολίες σχέσεων, διαζυγίου κλπ. Είναι καλό παράδειγμα για τα παιδιά του. Αυτή να βγάλει αλήθεια. Δυνατά παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Κική. Και εγώ. Θα πω καλό καλοκαίρι να έχετε. Μακάρι να έλεγα και σε εσάς αυτή την ευχή, αλλά εμείς έχουμε ακόμα μερικά επεισόδια να κάνουμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Φιλιά πολλά! Καλό βράδυ θα σας πω. Το καλό καλοκαίρι το αφήνω για τον επόμενο μήνα με το καλό να αποχαιρετιστούμε. Προς το παρόν, να έχετε ένα ωραίο Σαββατόβραδο, να περάσετε όμορφα, να ευχαριστηθείτε ό,τι κάνετε και εμείς θα τα πούμε το άλλο Σάββατο στις 10. Γεια σας!